ενθουσιασμένος γι' αυτό. Ωραία. Επειδή είσαστε η πρώτη φορά στο ξενοδοχείο μας, θα ήθελα να σας δώσω μια introduction, να σας εξηγήσω κάποια πράγματα, επειδή δεν είναι ένα συνηθισμένο ξενοδοχείο, το Delicious ξενοδοχείο. Θα θέλετε να σας τα εξηγήσω εγώ ή θα θέλετε να σας δώσω το βιβλιαράκι όπου εξηγεί τα πάντα, αλλά είναι λίγο παύκι. Προτιμάτε να σας τα εξηγήσω εγώ? Υπέροχα. Τα ξενοδοχεία Delicious ιδρύθηκαν το 1922. Αυτό το ιδιαίτερο μέρος που είμαστε τώρα ήταν το δεύτερο ξενοδοχείο που χτίστηκε, αλλά και το πιο μεγάλο. Τα ξενοδοχεία μας είναι πολύ ξεχωριστά, όχι μόνο επειδή είναι φτιαγμένα δίπλα, είναι φτιαγμένα στη μέση του πουθενά. Είμαστε στη μέση της φύσης, είναι παντού πράσινο, δεν υπάρχουν δρόμοι, δεν υπάρχουν ήχοι από αμάξια, είναι μόνο και λαϊδίσματα πουλιών και άλλων άγριων ζώων. Το πρόγραμμα του ξενοδοχείου θα σας το εξηγήσω αμέσως, και από ό,τι βλέπω θα μείνετε για 14 μέρες, έτσι δεν είναι? Υπέροχα, χαιρόμαστε τόσο πολύ που σας έχουμε μαζί μας. Το πρόγραμμα αρχίζει από αύριο το πρωί, από τις 7 μέχρι τις 9 το πρωί είναι το πρωινό στο κάτω όροφο. Το πρωινό μας είναι όλο βιολογικό, είναι όλα ethically sourced και οι μπανάνες δεν είναι από Κολομβία. Είμαστε πολύ specific στο φαγητό μας. Δεν αγοράζουμε ψάρια από ψαράδες που δεν έχουν άδεια ψαρέματος. Τα κρέατα είναι όλα που είναι βιολογικά και they can be traced για γενιές πίσω. Δεν μου βγάζει ότι έχετε κάποιο food preference ή κάποια αλλεργία. Είσαστε ok με τα πάντα? Μήπως είσαστε vegan? Όχι, κάποια αλλεργία, κάτι που δεν σας αρέσει μάλλον? Θα μιλήσουμε με πιο πολλές λεπτομέρειες πιο μετά. Όπως είπα, είναι το πρωινό από τις 7 μέχρι τις 9. Από τις 9 μέχρι τις 10 έχουμε γιόγκα. Όχι, νομίζω πως δεν μπορείτε να το κάνετε αυτό. Η παρουσία σας στη γιόγκα είναι αναγκαστική. Το λέω επειδή σε όλους τους καλεσμένους μας στέλνουμε μια ειδική φόρμα. Έχει τη δικιά σας υπογραφή προς από 3 διαφορετικούς δικηγόρους και ένα συμβολιογράφο. Μπορείτε να δείτε εδώ. Το κάνω σε όλους τους πελάτες και τους θυμίζω ακριβώς που έχουν βάλει την υπογραφή τους. Κυρία Ζένεφ, θέλω να ηρεμήσετε. Κυρία Ζένεφ. Πριν συνεχίσω, θέλω να μετρήσετε μέχρι το 3. Να μετρήσετε μέχρι το 3 και μην προσπαθήσετε να τρέξετε προς την πόρτα, επειδή όποιος μπαίνει εδώ απλά δεν μπορεί να φύγει για τουλάχιστον 10 μέρες ξανά με δικιά σας υπογραφή. Στα Delicious ξενοδοχεία είμαστε ειδισμένοι, τρόπος του λέγει, στο herbal tea. Πίνουμε διάφορα βιολογικά τσάι με διάφορα herbs. Αυτό το συγκεκριμένο κάνει καλό για το σηκώτη και για να αποβάλουμε όλες τις τοξίνες μας. Θα θέλετε ένα herbal tea, κυρία Ζανέθ? Σας δίνω ένα λεπτάκι να ηρεμήσετε. Πάρτε το χρόνο σας. Κυρία Ζανέθ, θα ήθελα να ηρεμήσετε όσο πιο γρήγορα μπορείτε, επειδή δεν θα ήθελα
υγεία. Δεν είσαστε αναγκασμένος να κάνετε γιόγκα άμα δεν θέλετε, αλλά η παρουσία σας εκεί είναι αναγκαστική. Καταλάβετε τι εννοώ. Μετά τη γιόγκα, όλοι οι καλεσμένοι του ναυαγίου μας πίνουνε smoothie. Είναι αναγκαστικό να πιείτε smoothie για να κάνουμε το πρωινό μας detox. Υπάρχει κάτι που δεν σας αρέσει στο smoothie? Φρούτο, λαχανικό? Όλα. Είσαστε ok με οτιδήποτε σας προσφέρουμε? Χαίρομαι πάρα πολύ που το ακούω αυτό, κύριε Ζένεφ. Θα προχωρήσω πως το μεσημεριανό είναι από τις 12 το μεσημέρι μέχρι τις 2. Ξανά κρατώντας πάντα τα στάνταρτ, υψηλά στάνταρτ στο ξενοδοχείο μας. Το μπουφέ είναι τεράστιο. Μπορείτε να φάτε ό,τι θέλετε με τις ποσότητες που θέλετε, εκτός αν είσαστε στην ομάδα η οποία έχει κάποια limitation στο φαγητό, αλλά ίσα από ό,τι βλέπω στο file σας δεν είσαστε από αυτούς. Μου αρέσει που κάνετε αστεία, κύριε Ζενέφ. Το εκτιμούμε εδώ στο ξενοδοχείο αυτό. Θα συνεχίσω πως μετά το φαγητό έχουμε 1 ώρα αναγκαστικής γυμναστικής. Είναι ακριβώς γυμναστική αν το σκεφτείτε καλά, επειδή έχουμε ένα running path γύρω από το τεράστιο ξενοδοχείο μας, το οποίο παίρνει μόνο 1 ώρα. Και εσείς με το group σας, την ομάδα που θα είσαστε για το φαγητό, θα πάτε μαζί με τους γιατρούς που είναι μαζί σας για την καθημερινή μας γυμναστική, η οποία βοηθάει πάρα πολύ στη χώνεψη και πάνω απ' όλα, κυρία Ζένεφ, στην ψυχική σας υγεία. Θέλω να ηρεμήσετε, κυρία Ζένεφ. Θα σας θυμίσω κάποια πράγματα που έχουν γίνει στο παρελθόν και είμαι σίγουρη δεν θα θέλατε να επαναληφθούν, κυρία Ζένεφ. Εδώ στο δικό σας file βλέπω πως είχατε 3 διαφορετικά περιστατικά anger management. Πρώτο περιστατικό, 2012, επιτεθήκατε σε έναν κύριο που οδηγούσε το αμάξι επειδή σας προσπέρασε. Δεν υπήρχε χρήση ουσιών ούτε αλκοόλ, οπότε σας πήγανε στο ψυχιατρίο. Το θυμόσαστε, κύριε Ζενέφ? Χαίρομαι. Δεύτερο περιστατικό, 3 μήνες μετά, επιτεθήκατε σε μια γιαγιά και το σκύλο της επειδή νομίζατε πως ήταν εξωγήινος. Το θυμόσαστε αυτό? Χαίρομαι που έχετε τόσο καλή μνήμη. Τρίτο περιστατικό, πρόσφατο, το 2025, Νοέμβριο, νύχτα του Halloween, κυνηγάγατε τα παιδάκια να τα βάλατε σε μαύρες σακούλες επειδή νομίζατε πως ήταν δαίμονες. Έγινε αυτό, κύριε Ζενέφ, ή όχι? Χαίρομαι πάρα πολύ. Δεν θα ήθελα καν να προχωρήσω να διαβάσω τη λίστα σας, κύριε Ζενέφ. Μη με αναγκάσετε. Νιώθετε καλύτερα? Χαίρομαι. Οπότε στη δικιά σας λίστα που εσείς γεμίσατε γράφετε εδώ πως θα θέλετε να καλυτερέψει η ψυχική μου υγεία. Συμφωνείτε με αυτό? Θα ήθελα να μην είμαι πάντα νευριασμένος και να φέρουμε καλύτερα σε όλες τις περιστάσεις και καταστάσεις. Συμφωνείτε? Δεν θα ήθελα να ακούω και να βλέπω πράγματα που δεν υπάρχουν. Νομίζω συμφωνούμε και οι δύο. Θα ήθελα να κάνω φίλους. Είσαστε εδώ να κάνετε και φιλίες, έτσι δεν είναι? Χαίρομαι πολύ και νομίζω πως οι φιλίες θα σας βοηθήσουν αρκετά. Και μετά θα ήθελα να καλυτερεύσει γενικά η ψυχική μου υγεία και να μην νιώθω και να μην νιώθω έτσι. Αυτό το έτσι δεν είμαι εγώ ειδική να το αναλύσουμε. Να σας θυμίσω πως υπάρχουν ψυχίατροι στα ειδικά δωμάτια ψυχικής υγείας που μπορείτε να μπείτε οποιαδήποτε στιγμή της ημέρας που θέλετε για να μιλήσετε για τα θέματα σας με τον ψυχίατρο. Αλλά σας θυμίζω πως το πώληση του ξενοδοχείου μας δεν συμφωνεί
συνταγή ή να σας δώσει οποιοδήποτε χάπι, και από ό,τι καταλαβαίνετε απαγορεύετε και εσείς να έχετε οποιοδήποτε χάπια μαζί σας, ακόμα και παυσίπονα, οπότε θα σας ψάξουν πριν πείτε. Και κάτι ακόμα, τα κινητά δεν επιτρέπονται, και δεν επιτρέπεται να υπάρχουν επισκέψεις τουλάχιστον τις πρώτες 10 μέρες. Μετά τις 10 μέρες, αν δούμε ότι υπάρχει κάποια θετικά σημεία στην πρόοδό σας, τότε θα μπορέσουμε να πείσουμε κάποιον συγγενή, κάποιον φίλο να έρθει να σας επισκεφτεί με επίβλεψη πάντα. Είμαστε πολύ, καταλαβαίνετε. Χαίρομαι πάρα πολύ. Θα υπάρχουν και άλλα activities να διαλέξετε. Υπάρχει γυμναστική, υπάρχει κολύμβηση, υπάρχει πασία. Υπάρχουν πολλά activities και θα διαλέξετε όποιο θέλετε από αυτό για να περάσει η ώρα σας ευχάριστα και ωραία. Κάνουμε ειδικό focus στο να κάνετε φιλίες και 2 φορές την εβδομάδα θα είσαστε σε ένα ειδικό group. Κάθε Δευτέρα θα είσαστε group 1 και κάθε Τετάρτη θα είσαστε group Β. Αυτά τα group είναι σχεδιασμένα από ειδικούς ψυχίατρους. Στο group 1 θα είσαστε αυτοί που είσαστε, θα λέτε τα προβλήματά σας στους ψυχίατρους, και την Τετάρτη που θα είσαστε στο group Β θα είσαστε εσείς οι ψυχίατροι και θα αναλύει και θα προσπαθείτε να ακούσετε και να ρωτάτε τις κατάλληλες ερωτήσεις στους άλλους ασθενείς που ήταν group, τους άλλους ασθενείς που ήταν ψυχίατροι τη Δευτέρα. Καταλάβετε αυτό το, καταλάβετε τι εννοώ. Αυτό το κάνουμε για να υπάρχει ένα connection μεταξύ του ασθενή και του γιατρού. Όταν κάποιος μπαίνει στη θέση του άλλου, το κατανοεί καλύτερα, το νιώθει διαφορετικά. Ότι για μας είναι πολύ σημαντικό να μπορέσουμε όχι μόνο να σπάσουμε το πάγο, αλλά να σπάσουμε αυτά τα borders που υπάρχουν μεταξύ γιατρού και ασθενή, και να νιώσετε πως είναι και από τις δύο πλευρές, ότι όλοι μας θέλουμε να βοηθήσουμε. Έχετε κάποια ερώτηση, κύριε Ζανιάδα? Οκ, ξεχάσετε να φέρετε τους πιτζάμες σας. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, επειδή σε όλα τα δωμάτια και ειδικά σε εσάς που είσαστε στον 3ο όροφο έχουμε το μέγεθός σας και έχουμε τα κατάλληλα ρούχα για κάθε μέρα. Έχετε ρούχα για γιόγκα, κολύμβηση, για πιτζάμες, για meditation. Δεν χρειάζεται να πάρετε τίποτα από τα πράγματα σας πάνω, είναι όλα για σας. Είναι όλα επάνω. Δεν θα χρειάζεται κάτι από τα παλιά σας αντικείμενα, εκτός αν είσαστε ψυχολογικά δεμένο με κάποια από αυτά. Είσαστε δεμένο με κάποια από αυτά τα αντικείμενα, κύριε Ζανεύ? Οκ. Ενώ αν δεν πάρουμε κάποια από αυτά τα αντικείμενα, αν σας πάρουμε κάποια από αυτά τα αντικείμενα, θα επηρεαστεί η ψυχολογία σας σε βαθμό που δεν θα το αντέξετε. Όχι, δεν έχετε τέτοιο. Τέλεια. Χαίρομαι πολύ που τα ακούω. Στα γεύματα είσαστε ok. Δεν υπάρχει καμία αλλεργία. Σε κάθε περίπτωση στα μπουφέ πάντα υπάρχει label με όλα τα συστατικά. Δεν δίνουμε, σας ξαναείπα πως δεν μπορούμε να δώσουμε και να χορηγήσουμε κανένα φάρμακο, όσο ασήμαντο ή όσο σημαντικό μπορεί να είναι για σας, ούτε καν παυσίπονα. Η πώληση του ξενοδοχείου είναι retreat με τον φυσικό τρόπο, να γυρίσουμε στις ρίζες μας, να γίνουμε ένα με τη φύση, να ηρεμήσουμε. Το μόνο που μπορούμε να σας προσφέρουμε όλη τη διάρκεια της ημέρας και του βραδιού είναι herbal tea. Θέλετε να πιείτε ένα herbal tea? Είστε σίγουρος? Δεν πίνετε herbal tea? Νομίζω πως αυτό θα αλλάξει πολύ σύντομα. Είμαι σίγουρη. Όλοι όσοι έρχονται στο ξενοδοχείο λένε τα ίδια και μέσα σε 10 μέρες σας εγγυούμε πως θα είσαστε ένας τελείως διαφορετικός άνθρωπος. Τώρα θέλω να σας ρωτήσω κάποιες ερωτήσεις και θέλω να μου απαντήσετε ειλικρινά.
Έχετε σκοτεινές σκέψεις, κύριε Ζένεθ? Υπάρχει περίπτωση να βλάψετε τον εαυτό σας ή κάποιον άλλον? Πιστεύετε πως μπορείτε να βοηθηθείτε σε αυτό το ξενοδοχείο? Γενικά. Ποιος σας έφερε σήμερα εδώ? Υπάρχουν πράγματα που δεν σας άρεσαν από αυτό που είπα? Μου δίνετε ένα παράδειγμα? Θα θέλατε να είχαμε κάποιο έξτρα πράγμα το οποίο δεν το έχουμε στο ξενοδοχείο μας? Ό,τι και να είναι αυτό. Έχουμε ποδήλατα. Είναι πολλά τα πράγματα και τα activities που μπορείτε να κάνετε, οπότε δεν μπορώ να σας τα πω καν όλα. Είναι όλα στο βιβλιαράκι εδώ. Χαίρομαι. Ποιος πληρώνει τη διαμονή σας εδώ, κύριε Ζένεθ? Τέλεια. Ξέρετε κάποιον που μένει εδώ αυτή τη στιγμή ή που είχε μείνει στο παρελθόν? Τέλεια, κύριε Ζένεθ. Νομίζω πως είσαστε έτοιμος. Θα πάτε. Θα σας συνοδέψουν δύο κύριοι εκεί να σας ψάξουν, να σας πάρουν τα πράγματα και θα σας συνοδέψουν στο δωμάτιο. Ελπίζω να έχετε